Είμαστε αντιεξουσιαστές. Είσαστε αρματολοί του Σκοπιανού καρνάβαλου. Στην Ελλάδα των εκτόσεων γίνεται ολοφάνερη η αποτυχία του ευρωπαϊκού μοντέλου που μας επευλήθη από την παγκόσμια χρηματιστηριακή χούντα. Είμεθα, ακροατή μου, εκφύσεως ανατολικομεσημβρινή τύπη, λουσμένοι από ένα μοναδικό φως υψηλής ευκρίνειας και καθαρότητας που δεν φυλακίζεται στα ψηφιακά γκατζετάκια της Δύσης. Είμαστε του αναλογικού πολιτισμού και πεθαίνουμε μαζί του. Εκπτώσεις παντού εκτός από τις τιμές των προϊόντων στα καταστήματα. Στα Παρίσια και στα Λονδίνα, όταν κάνουν εκπτώσεις, το εννοούν, θα το έχεις δει, και ξεπουλάνε με τιμές κάτω του κόστους. Εδώ στο Σουργελιστάν κοροϊδεύουν την κοινωνία. Βγάζουν τις σαβούρες σε προσφορά και όλα τα υπόλοιπα τα βάζουν ακριβότερα. Το δαιμόνιο της φυλής των Μογγόλων, που λατρεύεται από τους Έλληνες εμπόρους, τους κουτοπώνηρους και αποτυχημένους, αλλάζει αυτό το δαιμόνιο τις τιμές της στα ταμπελάκια, τις διπλασιάζει λίγο πριν τις εκπτώσεις και βάζει μετά μια έκπτωση 50% και τα πουλάει στην ίδια τιμή. Τι τα θέλουμε τώρα τα ρημάδια, τα μόλ και τα outlet, αφού στο αίμα μας κυλάει το παζάρι, ρε παιδιά, το παζάρι. Φτιάξε ένα τσάι, κυραλάτσενα, που είσαι και το μεγαλύτερο αυθαίρετο στην Ευρώπη που κατέστρεψε την αγορά του αμαρουσίου, να αρχίσουμε τα παζάρια, να κάνουμε τη δουλειά μας σαν άνθρωποι και όχι σαν ρομποτάκια κατανάλωσης. Η κατανάλωση της Κωνσταντινούπολης συνεχίζεται με χορηγό την εσχροκέρδεια, γιατί κανείς δεν φρόντισε να κλείσει τη ρημάδα την Κεκρόπορτα. Μπάζει. Δεν υπάρχει ευτυχία με σκυλιά στην εξουσία, βουλευτές απατεώνες που ψηφίζουν τους κανόνες της μαϊμού δημοκρατίας, της δικιάς τους ασυλίας, της βλαχοπλουτοκρατίας, της ρωμαϊκής αλητείας. Οι συγχαμερότεροι των συμπολιτών μας είναι οι αυτοαποκαλούμενοι δημοκράτες, με τριοπαθή νερόβραστα θρασίμια σε συσκευασία δουλοπάρικου. Τους έχω αφιερώσει και ποίημα στην νεότητά μου υπό τον τίτλο «Τα Σίκα και οι Σκάφοι». Γύφτοι δημοκράτες, αν δεν υπήρχαν οι βασιλείς, ο βασιλικός κήπος θα είχε γίνει πολυκατοικίες. Ξέρεις τι όμορφες μεζονέτες θα έχτιζε ο Μπόμπολας στις όχθες της Λιμνούλας με τις πάπιες? Όχι μόνο όμορφες, ομοιόμορφες, σαν τα στρατιωτάκια του Μάου. Έχουνε και ενδάλματα, πρέπει να σου πω, αυτοί οι δημοκράτες, και σου πετάνε κάτι αγκονάρια του τύπου «Η ελευθερία σου τελειώνει εκεί που αρχίζει η ελευθερία του άλλου». Μόνο που ο άλλος είναι ο Μπαρόζο που θέλει ελεύθερα να χαϊδεύει τα παιδάκια σου. Η βόλτα του Βολτέρου, το Σιπίν, με τους παιδοφθόρους εταίρους, είναι η κοινώς λεγόμενη μπουρδελότσαρκα. Οι ηθαγενείς Έλληνες δημοκράτες θαυμάζουν επίσης τους Βενιζέλους. Τους Βενιζέλους και αυτόν που έχει το αεροδρόμιο εκεί στα Αρβανιτοχώρια, τον αρχιτέκτονα της μικροασιατικής καταστροφής, και τον άλλο, τον γαμπρό του Μπακατσέλου, με τα χαράτσια της μικροαστικής καταστροφής. Από τα διεθνή ενδάλματα των σεσημασμένων δημοκρατών ξεχωρίζει ο γκόμενος της Μέριλιν Μονρόε, ο μακαριστός ο Κένεντι. Πριν αναρωτηθείς τι έχει κάνει η πατρίδα σου για σένα, σκέψου τι έχεις κάνει εσύ για την πατρίδα σου. Για σκέψου το λοιπόν, θλιβερό μου Αμερικανάκι, πληρώνεις φόρους, δεν έχεις περίθαλψη, είσαι αναλφάβητο και η ονειρεμένη σου πατρίδα σε στέλνει να πολεμήσεις του διάολου τη μάνα στο Βιετνάμ για να αναχαιτήσεις τον παγκόσμιο κομμουνισμό. Ο δημοκράτης Κένεντι κήρυξε τον ανίερο πόλεμο του Βιετνάμ, όπως και ο δημοκράτης ο Κλίντον τον πόλεμο του κόλπου. Ως Έλληνες Βιετκόγκ αυτή τη δημοκρατία την έχουμε χεσμένη. Αψυχολόγητος τύπος αυτός ο δικαστής ο Πεπώνης, γι' αυτό και θα απολυθεί, είναι σαν αυτούς τους ιδιόρυθμους συνανθρώπους μας που θα πάνε στο Άργος κουβαλώντας το δικό τους Πεπώνη ή στη Μύκονο για διακοπές με τη γυναίκα τους. Τι δουλειά έχει τώρα κοντζάμ δικαστής να ασχολείται με τα μαγειρέματα των ελλημάτων στην Εθνική Στατιστική Υπηρεσία? Αυτή είναι δουλειά των brokers, των εντεταλμένων υπαλλήλων του Δουνουτού και της Παγκόσμιας Τράπεζας Αίματος. Είναι δυναμόν, ακροατή μου, ο Λιμοκοντόρος ο Παπακοσταντίνου με τον υδατοσυλλέκτη του στη Σέριφο να πήρε εντολή από τον αρχηγό του Γιωργάκη τότε, το μεγάλο πρεστής, μιλάμε τον ηγέτη τον πρώην, να φουσκώσει τα ελλείμματα βάζοντας τη μάνα του και τον πατέρα του στη λουκανικούμπα του προϋπολογισμού ως έξοδα? Εδώ μιλάμε για ομορφάντρες περιοπής με πρόσωπο. Με πρόσωπο που εκλιπαρεί για γιαούρτια και αυγά μεσός διάρρεια αστεγού μετανάστη. Κανένας Έλληνας πατριώτης, πρέπει να σου πω, δεν πιστεύει αυτά τα σενάρια συνωμοσιολογίας, ειδικά σήμερα, όπου έχουν μεταφερθεί στο Υπουργείο Μεταφορών όλα τα πρωτοπαλίκρα του Βορβορίδη από τη Χουντική ΕΠΕΝ και το νεοφασιστικό ελληνικό μέτωπο. Υπάρχουν βέβαια αναμετάξι μας ανεγκέφαλοι αναρχοκομμουνιστές, δυστυχώς, που υποστηρίζουν ότι και μόνον για τις σκανδαλώδεις αποσπάσεις υπαλλήλων σε όλα τα κόμματα θα έπρεπε να οδηγηθούν οι κομματατζίδες στο απόσπασμα.
Ο Αλέξης ο Τσίπρας έχει 20 τιούτους αποσπασμένους υπαλλήλους, αν και δικαιούται μόνο 4 σύμφωνα με το επέσχυντο νομοθέτημα. Το εξωτικό Λάος και αυτό 20, αν και δικαιούται 4. 50 έχει το Πασόκ αντί για 24 σύμφωνα με τα εκλογικά του ποσοστά, και η Νέα Δημοκρατία αντί για 18, 77 αποσπασμένους. Μπράβο. Μόνο το ΚΚΕ είναι νόμιμο και ηθικό με 7 αποσπάσεις. Στο γουδί, οι κυφήνες της Βουλής, στις κρεμάλες της πλατείες, οι κομματικές μαφίες που αρμέγουν το λαό σε μαντρί γερμανικό σουτιέν. Ο Δούριος Ήχος, μετά τη Φωνή της Αλήθειας, είναι η μοναδική εκπομπή πιστοποιημένη με ISO 1988 και με αξιολόγηση 3α από το Διεθνή Οίκο Μούνης του Πάστορα Μουν, που έχει διορίσει το γιο του, τον Ban Ki-moon, στον Οργανισμό Ηνωμένων Εχθρών της Ανθρωπότητας. Και τα 3α της αξιολόγησης εκπομπής μας είναι στερητικά. Θα σταθώ στο πρώτο α της αλήθειας, αυτό που πολεμάει τη λύθη. Να μην ξεχνάμε, ακροατή μου, ότι ο διορισμένος εκαθαριστής του Μαύρου Μετώπου, ο Λουκάς ο Παπαδήμος, ως διοικητής της Τράπεζας της Ελλάδος, ίντουνα ο αρχιτέκτονας του οικονομικού θαύματος της Ελλαδάρας, που έφτασε τώρα στο απόγειο της λόξας της, με τον Τζέφρι το θαπατέρα να ανοίγει την κεκρόπορτα της Ευρώπης στο Διεθνή Νομισματικό Σφαγείο. Όποιο παραμύθι του τρανσέξουαλ του Χαλιμά και να διαβάσεις, σε ένα επιμύθιο θα καταλήξεις. Ο Παπαντρέου και ο κλέφτης τον πρώτο χρόνο χαίρονται. Οι υπότιτλοι των ειδήσεων με τον Τζίμι Μπαζούκας. Η ιστορική εξέδρα της Θεσσαλονίκης, από την οποία ο Γιωργάκης ξεστόμησε το ραντεβού στις Κάλτσες, είναι ακόμα απλήρωτη. Η δικαστική απόφαση για κατάσχεση των περιουσιακών στοιχείων του Πασόκ Βόρειας Ελλάδας για υπόλοιπο χρέος 18.000 ευρώ είναι η αρχή του τέλους της κομματικής χούντας. Κυριολεκτικά σαν τα σκυλιά δουλεύουν τα κομματόσκυλα και κάνουν όλες τις δουλειές εκτός από αυτές για τις οποίες τους ψηφίζει ο λαός. Δεν πρόλαβε να διαβάσει ο Χρυσοχοΐδης το μνημόνιο και το ψήφισε αδιάβαστο. Σε οποιαδήποτε άλλη αφρικανική χώρα θα τον είχαν πάρει με τις πέτρες. Ο αρχιτέκτονας του οικονομικού θαύματος της Ελλάδας του 2000, σύμφωνα με όλα τα διεθνή πρακτορία, και ταυτόχρονα ο καλύτερος πελάτης της Goldman Sachs, είναι ο καθαριστής Λουκάς ως διοικητής της Τράπεζας της Παχιάς Αγελάδος. Υπέρμαχος της ηθικής, οραματιστής, πατριώτης, ήρωας. First of all, my apologies for being late, but at least I managed to be in time. Ματαιόδοξος, διεφθαρμένος, εκβιαστής, ανήθικος. Thank you very much for your kind words. Ποιος ήταν τελικά ο Λουκάς Παπαδήμος, που ως ο Νούπο θα μετακομίσει στη Φραγκφούρτη, σε έναν ρόλο που θα προκαλέσει? Είναι αρχιτέκτονας του οικονομικού θαύματος της Ελλάδος. Υποψήφιος για χρυσή σφαίρα πρώτου ανδρικού ρόλου. Θέλω να ευχαριστήσω για την εμπιστοσύνη στο πρόσωπό μου. Beat, beatitude and love and glory. He was beat, the root, the soul of beatific. Jack Kerouac, On the Road. Ανοίξτε τα παράθυρα, ανοίξτε τις ψυχές. Ο Κερουάκ διαβαίνει μουσηγέτης, Διόνυσος μαζί και Απόλλωνας, μες στο στενό του παντελόνι, αξίριστος πολλές φορές και πάντοτε ωραίος, ουδόλος φοβούμενος την παρακμή που τον εξέθρεψε, διότι μες στην ψυχή του και ανάμεσα στα σκέλη του μιας νέας ακμής το σπέρμα φέρνει. Ανοίξτε τα παράθυρα, ανοίξτε τις ψυχές. Φωτοστεφής ο Κερουάκ διαβαίνει, πίνοντας το νέκταρ της καθημερινής ζωής παντού όπου το βρίσκει, πίνοντας και προσφέροντας το νέκταρ που πιότερο κι από τον Νιαγάρα ρέει, όταν ο πόθος μέσα μας υπερισχύει και ο ευλογημένος άνθρωπος στο εντούτο νίκα του έρωτος ομνύει. Ανοίχτε τα παράθυρα, υψώστε τις ψυχές. Ο Μέγας Τζακ, για δέστε τον, διαβαίνει με μπας, με τρένα διασχίζοντας τις Ηνωμένες Πολιτείες, Missouri Pacific, Union Pacific, Great Northern Railroad, Rock Island Line. Εκεί που ο Βίσον έβοσχε και των Ινδιάνων άλλοτε σφυρίζανε τα βέλη με τρένα και αυτοκίνητα της τύχης, Dodge, Hudson, Cadillac, Ford Galaxy, Ford Thunderbird
Κι ακόμη θα πω με μια συγκίνηση βαθύτερη, μικρή, φτωχιά, γλυκύτατη, προφητική, τενεκεδένια λύζει. Ο Μέγας Τζακ διαβαίνει από τις ακτές του Ατλαντικού ως τις ακτές του Ειρηνικού, μέσα από πόλεις και ερημιές, Denver, New York και San Francisco, με καλοσύνες μελιχρές, ή όταν μανίζει η θύελα στην ανοιχτή σαβάνα, μεγάλα ποτάμια δρασκελώντας, Μιζούρι, Ποτόμακ, Σοσκουεχάνα, ο Κερουάκ διαβαίνει με ένα μαντίλι στο λαιμό, με χαμηλά τη ζώνη του δεμένη, ο Ισαπόστολος ποιητής του On the Road, ο Ισαπόστολος ποιητής των Subterraneans, ο Μέγας Τζακ διαβαίνει με κάτι του William Cody στη θωριά και στα γερά του σκέλη, με τον δικό του τρόπο τραγουδώντας άσματα πλήρια δαμικά, άσματα συγγενικά στο βάθος του νοήματός των, με του Walt Whitman τάσματα που πάντα περιέχουν όλον τον ίστρο της ζωής και την δροσιά της χλώης. Ναι, ναι, ανοίχτε τα παράθυρα, ανοίχτε τις ψυχές. Ο Κερουάκ διαβαίνει μουσιγέτης στην λέξη hitchhiking, δίνοντας την πιο ιερή της σημασία, πιστεύοντας τον Θεό με τις αισθήσεις, πίσω του σέρνοντας έναν χορό που την υδρόγει οζώνει, έναν χορό εφήβων και νεανίδων λυσικόμων, στα ανθεστήρια των πρεριών, στα αναστενάρια των ειδονών, στα αναστενάρια των υπογείων λαγνουργίων, με μποπ, με twist, με rock, με roll. Και έτσι καθώς διαβαίνει, ανοίχτε τα παράθυρα, ανοίχτε τις ψυχές, από τα έγκατα της γης και από τα χείλη της νεότητος της οικουμένης ξεπετιέται, και ως την Εδέμ ακούεται, και ως την Εδέμ πηγαίνει, σαν η αρχή και προσευχή, σαν οργασμού που επέρχεται γιγάντιο χτυποκάρδι, μία διάτορος, μία παντάνασα κραυγή, beat, beat, beatitude and love and glory.